πέρα. Μακαρονάδα. Μακαρόνια βράζουν ήδη. Κυβοκνότ. Αλάτι, λάδι, μέσα στο νερό. Να ξέρουμε τι γίνεται. Τα μακαρόνια μας πρέπει να είναι έτοιμα. Μια λογική πάντα. Έτοιμο το πρώτο μέρος. Τα μακαρόνια μας θα αγγίξουνε, θα ερεμήσουνε, θα αράξουνε και πάμε στο βασικότερο όλο. Σάλτσα. Λάδι. Περιμένουμε να τσιρίσει λίγο το λάδι. Να αφήσει να τσιρίσει. Το τσιρίσμα είναι το που κάνει το τσι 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 τσι. Αυτό είναι τσιρίσμα λοιπόν για το λάδι. Υλικά. Κρεμμύδι γλυκό. Το γλυκό κρεμμύδι και δεν έχει δάκρυα και έχει πάρα πολύ καλή γεύση. Πιπεριά χωρίς να καίει. Ό,τι πρέπει. Κόκκινη και πράσινη. Καλύτερες για άρωμα, για μυρωδικά. Έχουν όλα μέσα. Κουμαρό, μην κάνουμε τίποτα χωρίς αυτό. Αλατάκι, πάντα αλατάκι. Μας το τίποτα κάτι πάλι. Κύβος βοδινός. Τσιρίζει. Κρεμμύδι μέσα. Όλο μέσα. Όλο μέσα. Παίρνει το κρεμμύδι. Πρώτο το κρεμμύδι. Πρώτο το κρεμμύδι. Να ρουφήξει όλα τα λάδια, τα πάντα όλα, να χρυσαφίσει, να γίνει. Το κρεμμύδι θα φέρει η βάση για μένα τη σάλτσα. Επίσης, η βάση της σάλτσας είναι καυτή. Εκεί χωρίς αυτό. Δεν πας πουθενά. Θέλω να πω ότι αυτή να γίνει πολύ απλή σε περίοδους πείνας, πάρτι, μιας ροκ συναυλίας που θέλεις να κάνεις κάτι από εδώ και αυτά. Είναι το καλύτερο πράγμα. Είναι για χορτοφάγους, είναι για κρεατοφάγους, είναι όλα. Αυτό κάνει διαφορά. Κάνει διαφορά άμα είσαι κρεατοφάγος ή όχι. Κύβος. Εγώ παίρνω εμπορίου, αλλά μπορούμε να παρασκευάσουμε κύβο. Ο κλασικός κύβος. Μπορούμε να παρασκευάσουμε κύβο όμως. Φίλοι μου και φίλες, με παγωθήκη, λάδι, ζωμό κρέατος, είτε βοδινού είτε πουλερικού, που θα έχουμε κάνει από κάποια στιγμή, μαζί με κάποια μυρωδικά, και τα βάλουμε όλα μέσα στην παγωθήκη, τα αφήνουμε, παγώνουνε και ξεπαγώνοντας τα μέσα στη σάλτσα, έχουν όλα τα ρότα και γεύση. Τα κρεμμύδια μας είναι έτοιμα και κάνουμε τα υπόλοιπα. Εδώ είμαστε. Οργασμός χρώματος και γεύσης. Φυσικά δεν μπορείς να μαγειρέψεις χωρίς να βάλεις πανθέρα μέσα. Εννοείται. Οι πιπεριές δεν θέλουν πάρα πολύ ώρα. Θέλουν απλά ίσα ίσα να πάρουν μια γεύση από την άλλη. Και τώρα αρχίζει το βασικό μέρος. Κουμαρό. Ψιλοκομμένη ντομάτα, έτοιμα όλα. Κράτ, όλο μέσα. Δώσκε, όλο μέσα. Πάντα. Έφυγε η σάλτσα. Ανακατεύουμε. Να πάρει η σάλτσα το λάδι, να πάρει η σάλτσα αρώματα, να πάρει τα πάντα όλα. Δεν είναι αρκετά παιχτή. Μισό ποτήρι κρασί. Αρχίζουμε και ανακατεύουμε. Ένα σφινάκι τζάκ. Πάντα. Πάντα. Αλάτι. Πιπέρι. Και ο ζωμός όσο ακούμε υπάρχουν υγρά για να τα ρουφήξει. Συνεργάζει και είμαστε έτοιμοι για άλλα.
Και για να μην τελειώνουμε εδώ μπαμ, επειδή αγαπάμε το συγκρότημα, απλά θέλω να σας δείξω φίλες μου νοικοκυρές Ελληνίδες που ακούτε Παντέρα και ακούτε άλλα τυχαία συγκροτήματα. Θέλω απλά να σας δείξω πώς γίνεται μέσα σε 5 λεπτά. Ετοιμάστε ένα γεύμα αντάξιο βασιλιά. Αντάξιο βασιλιά, γιατί όλοι είμαστε βασιλιάδες. Δεν έχουμε ένα ευρώ στην τσέπη, όχι είμαστε όλοι βασιλιάδες. Τα μαγαζάνια μας εδώ στραγγίσανε. Θα βάζουμε απαλά στο μπολ. Τέλεια. Και τα ανακατεύουμε όχι με βούτυρο, αλλά με λάδι. Το λάδι έχει καλύτερη ολιστηρότητα. Είναι πιο υγιεινό, δεν έχει τόσα πολλά λιπαρά και βοηθάει τα μακαρόνια μας εφόσον είναι στεγνά, εντελώς στεγνά, να αποφύξουν και όλες τις καλές ιδιότητες του λαδιού. Βάλουμε λίγο ακόμα. Η σάλτσα είναι σχεδόν έτοιμη. Συνήθως αφήνουμε τη σάλτσα να στραγγίξει. Αλλά επειδή υπάρχει μεγάλη πείνα αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, μεγάλη πείνα όμως, και δεν είμαστε για πολλά έτσι. Στην ουσία δεν είμαστε εδώ για να παίζουμε, εδώ ήρθαμε για να φάμε. Εδώ ήρθαμε για να δείξουμε τι στην περίπτωση. Ανακατεύουμε τα υγρά όλα να πάνε στα λαχανικά μας. Ωραία, βάζουμε λίγο ακόμα. Έχουμε ανακατεύσει η σάλτσα που μου αρέσει πάει παντού, η σάλτσα πρέπει να είναι μια μικρή κάβλα. Απλά αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Έχω βασιλικό δοκιμαστή, Βασίλη Βραντζανά μαζί μου να δοκιμάσει. Βασίλη Βραντζανά σήμερα δοκιμαστής. Τσίγνα. Επίσης είναι καλό η σάλτσα μην είναι πολύ κρυφτή σε στεγνά μακαρόνια για να μπορεί να ρουφήξει όλα τα καλά στοιχεία. Στην ουσία τα μακαρόνια μας να παίξουν σάλτσα. Τελευταίες τα πυροτικά μας. Δεν έχει την ανάλογη εμφάνιση, αλλά είναι ό,τι πρέπει για να αρχίσει αυτή η βραδιά. Φιλάκια πολλά, ευχαριστούμε για όλα.